Ο Χάρτης ήταν τιμή για μας. Σήμερα οι διαιτητές μας έρχονται και λένε αμάν, μην κληρωθούμε. Γιατί φοβούνται τις μοτοσυκλέτες, τα σπίτια τους, τις μάνες τους και όλα. Οι οποίοι μπαίνανε μέσα, αδειάζανε το ΣΕΦ, αδειάζανε το ΑΚ, αδειάζανε το Αλεξάνδριο. Οι σημερινοί διαιτητές δεν έχουν το στέλος για να μπουν μέσα στο ΣΕΦ και να το διακόψουν με αυτά που ακούγονται. Γιατί υπάρχει ο κανονισμός διαιτησίας, ο κανονισμός πρωταθλήματος. Σας παρακάλεσα και σας είπα να τηρηθούν οι κανόνες. Σε επί 40 λεπτά άκουγα μέσα στο ΣΕΦ να με βρίζουνε και έγινε μία μόνο αναφορά από τον κύριο Κόντα. Αυτή είναι η δουλειά του. Ναι. Υπάρχουν κανονισμοί του πρωταθλήματος και να τους στηρεί. Υπήρχαν ευρωμολογίες από το πρώτο μέχρι το τελευταίο λεπτό και μία αναφορά μόνο. Κουφός είναι. Κουφός είναι ο Κόντας. Καλά έκανε. Καλά έκανε να πηγαίνω στο γήπεδο και να ακούω να με βρίζουνε, κύριε Σημεωνίδη. Αυτό μου λέτε, αυτό λέτε ότι είναι καλός. Καλός έγινε. Μα αφήνετε να απαντήσω. Γιατί σας το λέω αυτό το πράγμα. Στεναχωριέμαι που σας βρίζουν όλους σας. Πολύ. Ναι, αλλά υπάρχουν κανονισμοί για αυτά, κύριε Σημεωνίδη, και δεν τηρούνται από τους διαιτητές. Στεναχωριέμαι που σας βρίζουν πάρα πολύ. Όχι εσάς και τον κύριο Σκινδύλια. Ούτε τον Ολυμπιακό είδα να βγει να κάνει να κατακλείσει. Όλους σας. Και τους βγήκαν οι γραφικοί και λέγανε μαζεύτε τον. Ντροπή τους κιόλας. Δεν θέλετε να Ντροπή τους. Στεναχωριέμαι λοιπόν που σας βρίζουν. Έπρεπε να σας είχαν μαζέψει πάρα Δεν αυτός ο επίπεδο και να είσαστε βέβαιος, κύριε Σκινδύλια, χαμένοι θα βγείτε εσείς. Ο Παναθηναϊκός έχει κρατήσει την κόντρα στις 4 γραμμές. Το πήρατε και το πήρατε προσωπικό. Καθίστε και θα δείτε πώς θα χορέψετε. Το πήγατε σε προσωπικό, καθίστε να δείτε πώς θα χορέψετε. Η στοιχεία είστε. Πήγατε σε προσωπικό επίπεδο, καθίστε να δείτε πώς θα χορέψετε. Ετοιμαστείτε να κάνετε. Απειλές σε μένα δεν Δεν είναι απειλές. Τους διαιτητές, τους κύριους Αγγελόπουλους δεν έχουν μάθει τρόπους από το σπίτι τους. Απειλές εκεί που ξέρετε. Στους κύριους Αγγελόπουλους που προκαλούν. Το κάνατε προσωπικό, θα χορέψετε. Απειλές σας είπα. Πάμε, έλα.